έχουν αρχίσει ήδη να τίθενται σε εφαρμογή. Παρελθόν αποτελεί πλέον η Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση, καθώς μέσα στο πρώτο τρίμηνο του 2013 αναμένεται η πρώτη νομοθέτηση του κατώτατου μισθού, στα σημερινά επίπεδα, δηλαδή στα 586 ευρώ, ενώ από τον Απρίλιο τίθεται σε εφαρμογή και το νέο σύστημα καθορισμού του κατώτατου μισθού. Με προστίκη πάντως, της τελευταίας στιγμής ορίζεται ότι ο νομοθετημένος κατώτατος μισθός θα είναι ουσιαστικά το κατώφλι όλων των συμβάσεων του ιδιωτικού τομέα, επιχειρησιακών και ατομικών, ακόμη και αν οι εργαζόμενοι και εργοδότες συνυπογράψουν συλλογικές συμβάσεις με υψηλότερο κατώτατο μισθό. Τέλος, η εφαρμογή των συλλογικών συμβάσεων θα είναι υποχρεωτική μόνο για όσους συνυπογράφουν τη σύμβαση. Η Εθνική Γενική αφορά μόνο τα θεσμικά ζητήματα, δηλαδή άδειες κτλ. Ενώ παράλληλα, και αυτό είναι το κρίσιμο, εάν οι κοινωνικοί εταίροι συμφωνήσουν μεγαλύτερες αποδοχές, διότι οι ΓΕΣΕ με το ΣΕΒ κάτσαν στο τραπέζι και είδαν ότι μπορούν να δώσουν παραπάνω, αυτές οι αποδοχές δίνονται μόνο στους εργοδότες που είναι μέλη των εργοδοτικών οργανώσεων. Σε εφαρμογή έχουν μπει ήδη εδώ και μερικές μέρες οι ρυθμίσεις για τις αποζημιώσεις. Συγκεκριμένα, παγώνουν οι αποζημιώσεις για τους παλαιούς εργαζόμενους με περισσότερα από 16 έτη εργασίας στους 12 μισθούς. Μειώνονται οι αποζημιώσεις κατά 50% μετά από προειδοποίηση, ενώ ο χρόνος προειδοποίησης δεν θα ξεπερνά τους 4 μήνες για εργαζόμενους με περισσότερα από 10 έτη υπηρεσίας. Όποιος σήμερα υπάλληλος δεν έχει συμπληρώσει τα 16 χρόνια δουλειάς τώρα, ή όποιος πρωτομπεί στη δουλειά, όταν απολυθεί και έχει χρόνια εργασίας πάνω από τα 16, για τα πάνω από τα 16 δεν θα πάρει αποζημίωση. Αυτό που λέμε αφορά υπαλλήλους που δεν έχουν συμπληρώσει 16 χρόνια δουλειά σήμερα και αυτούς που τα πρωτομπούν. Μεταξύ άλλων, προβλέπεται το πάγωμα των τριετιών, η αποδέσμευση του ωραρίου λειτουργίας από το ωράριο εργασίας, αλλά και η δυνατότητα εφαρμογής εξαήμερης εργασίας με τήρηση του 40ώρου με συλλογικές συμβάσεις. Οι νέες ανατροπές στα εργασιακά έρχονται τη στιγμή που τα σημάδια της ύφεσης από